What do you think of Oasis? Πιστεύω ότι είναι χρήσιμο για τα άτομα που βρίσκονται στα αρχικά στάδια της νόσου και μπορούν να το χρησιμοποιήσουν έτσι ώστε να κάνουν ασκήσεις με το μυαλό τους για να μπορούν να κυκλοφορούν πιο εύκολα στην πόλη και να μπορούν να έχουν οδηγίες τουριστικές για κάθε πόλη που μπορεί να επισκεφτούν, να μπορούν να οδηγήσουν πιο εύκολα στους δρόμους και γενικότερα να κυκλοφορήσουν καλύτερα και χωρίς άγχος στην πόλη. Και φυσικά να τσεκάρει και την κατάσταση της υγείας τους. And which of the services do you think are most interesting for the Greek elderly people? Generally, πιστεύω ότι περισσότερο είναι οι ασκήσεις της μνήμης, γιατί όλο και περισσότερο έχουμε ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν από άνοια και στον δικό μας οργανισμό έχουμε συνεχώς ανθρώπους που έρχονται και ανησυχούν αν πρόκειται να πάθουν άνοια ή Αλτσχάιμερ και ρωτούν για ασκήσεις το τι μπορούν να κάνουν ώστε να προλάβουν την άνοια και τυχόν κάποια μορφή άνοιας. Οπότε το brainstorming, οι exercises για τον εγκέφαλο είναι πολύ χρήσιμες για το δικό μας association. Where are you from? Από την Ελλάδα, Greece. Yeah. Δουλεύω για το ψυχογυριατρική εταιρεία Nestor, όπου ασχολούμαστε με άτομα που υποφέρουν από Alzheimer και από ψυχιατρικές παθήσεις. Έχουμε μια κλινική με άτομα, μια κλινική βραχίας νοσηλείας, όπου νοσηλεύονται άνθρωποι που υποφέρουν από Alzheimer και εμείς χρησιμοποιούμε αρκετά τις ασκήσεις για το μυαλό, οπότε θα είναι πολύ χρήσιμο το project, the Oasis Project, για μας.